τις ξύλινες εικόνες όταν τις φυλάμε, δεν είναι σαν να φυλούμε το ξύλο και να λατρεύουμε το ξύλο? Μάλιστα. Αυτό βέβαια δεν είναι τόσο απλό όσο θα μπορούσε κανείς να το νομίσει, αρκεί να σας εξηγήσω ότι ήταν ένα θέμα που ταλαιπώρησε την Βυζαντινή Αυτοκρατορία πάνω από 100 χρόνια, διότι υπήρχε τότε ο μονοφυσιτισμός. Ουσιαστικά πίσω από την οικονομαχία εκρύπτεται ο μονοφυσιτισμός, και το θέμα αυτό πλέον το τακτοποίησε η 7η Οικουμενική Σύνοδος, ότι όταν προσκυνούμε την εικόνα προσκυνούμε το ξύλο, ή στην καλύτερη εκδοχή ότι δεν μπορούμε να εικονίσουμε τον Χριστόν. Όλος ο καυγάς δεν ήταν για τους Αγίους και την Παναγία, αλλά ήταν δια των Χριστών. Μπορείς, λέγει, να εικονίσεις τον Χριστόν? Ο Χριστός είναι Θεός, εικονίζεται ο Θεός. Εκεί ήταν όλο το θέμα. Αλλά εάν δεν εικονίζεται, σημαίνει δεν έγινε άνθρωπος, και αν δεν έγινε άνθρωπος, τότε λοιπόν πέφτει στην αίρεση την λεγόμενη μονοφυσιτισμός, το να δέχεσαι μόνο μία φύση. Έγινε άνθρωπος, μπορούμε να τον εικονίσουμε. Έτσι λοιπόν, όταν λέμε ότι γιορτάζουμε τη νίκη της 7ης Οικουμενικής Συνόδου, που είπε ότι μπορούμε να έχουμε εικόνες και να προσκυνούμε τον Χριστόν, όπως και τον Τίμιο Σταυρό κλπ, στην πραγματικότητα ξέρετε τι είναι? Αυτό που ακριβώς λέμε την Κυριακή εκείνη, Κυριακή της Ορθοδοξίας. Γιατί είναι η ορθόδοξος άποψης, θέσης, ότι ο Υιός του Θεού έγινε πραγματικά άνθρωπος. Γι' αυτό μπορούμε και τον εικονίζουμε. Εάν δεν έγινε το πραγματικά άνθρωπος, πράγματι πως θα εικονίζαμε? Άρα στην πραγματικότητα δεχόμεθα την πραγματική σάρκωση του Θεολόγου, εκείνο που λέει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, ότι ο λόγος σάρξ εγένετο. Αλλιώτικα υποβόσκει, είτε φανερά είτε κρυφά, υποβόσκει ένας μονοφυσιτισμός. Όποτε θα αρνηθούμε ή την μία ή την άλλη φύση του Χριστού, με το γενικό χαρακτηρισμό μιλάμε για μονοφυσιτισμό. Και ο αριανισμός ουσιαστικά μονοφυσιτισμός ήταν. Ο Άριος ηρνείτο την θείαν φύση και όχι την ανθρωπίνη, ενώ ο παρακάτω μονοφυσιτισμός ηρνείτο την ανθρωπίνη, όχι τη θεία. Είναι εκείνο που χτυπήθηκε από τους πατέρες της Εκκλησίας μας και από τα συνόδους, ότι έχουμε ενανθρώπιση καταδόκηση, δηλαδή φανταστική ενανθρώπιση, και ό,τι πολλά. Ωστόσο ο Ιησούς Χριστός είναι θεάνθρωπος, που θα πει τέλειος Θεός και τέλειος άνθρωπος. Και άμα λέμε τέλειος Θεός, χτυπάμε τον αριανισμό, και άμα λέμε τέλειος άνθρωπος, χτυπάμε τον μετέπειτα μονοφυσιτισμό. Γι' αυτό η έκφραση το θεανθρώπινον πρόσωπον του Χριστού τα λέει όλα. Αφού λοιπόν έγινε τέλειος άνθρωπος ο Χριστός, άρα μπορεί να εικονιστεί. Πάμε όμως τώρα σε ένα δεύτερο σημείο. Η προσκύνηση. Μπορώ να ζωγραφίσω τον Χριστό? Ναι, μπορώ. Αφού έγινε άνθρωπος, δύναμη να ζωγραφίσω. Να προσκυνήσω μπορώ? Πολλοί νομίζουν όταν προσκυνούν μια εικόνα ότι προσκυνούν την μπογιά, το σχήμα που υπάρχει και το ξύλο. Αν στο νου σου έχεις το ξύλο και την μπογιά, σίγουρα τότε προσκυνάς ό,τι ακριβώς έβαλες στο μυαλό σου. Δηλαδή τι? Είσαι ειδωλολάτρης, προσκυνάς ένα ξύλο. Μάλιστα λέγει ωραιότατα εδώ η Σοφία Σολομώντος το εξής: παίρνεις ένα κομμάτι, λέει, ξύλο, κόβεις ένα κομμάτι, ένα μεγάλο κομμάτι, κόβεις ένα μέρος και το κάνεις ένα είδωλο. Παίρνεις το υπόλοιπο και το κάνεις
ξύλα για τη φωτιά σου, ή το κάνεις καμνί, και εκεί κατηγορεί βεβαίως το είδωλο, γιατί ένα μέρος του ιδίου ξύλου το κάνεις είδωλο που το προσκυνάς, και ένα άλλο μέρος του ιδίου ξύλου το βάζεις στη φωτιά για να ζεσταθείς, να ψήσεις το φαΐ σου. Δεν είσαι ανόητος, λέγει η Σοφία Σολομώντος. Αληθώς. Δεν μπορείς λοιπόν να βάλεις στο μυαλό σου το ξύλο, αλλά τι θα βάλεις? Θα βάλεις στο μυαλό σου, όταν προσκυνείς, το πρόσωπο που εικονίζεται εις το ξύλο με μπογιές, δηλαδή το πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Δεν το έχω μπροστά μου καταισθητών τρόπων. Θα προσκυνήσω λοιπόν την εικόνα του, και όπως λέγει ο Μέγας Βασίλειος, που αυτό στάθηκε θεμέλιον των όσων έγραψε ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός, κάποιους λόγους έγραψε, οι οποίοι στάθηκαν θεμέλιον των εργασιών της 7ης Οικουμενικής Συνόδου. Δύο κουβέντες είναι, ότι η προσκύνηση, λέει, της εικόνος επί το πρωτότυπον διαβαίνει. Αυτό είναι όλο. Η προσκύνηση διαβαίνει στο πρωτότυπον. Ποιο είναι το πρωτότυπον? Ο Χριστός, το ζωντανό πρόσωπο του Χριστού. Αν λοιπόν προσκυνήσω την εικόνα του, προσκυνώ το πρωτότυπον. Οι χιλιαστέ αρνούνται βεβαίως τις εικόνες, είναι γνωστό. Ξέρετε όμως πως μπορούν να πισθούν ότι εσύ αρνήθηκες την Ορθοδοξία? Σου λένε, σου δίνουν μια εικόνα του Χριστού και σου λένε φτύσε την και πάτησέ την. Μα εδώ δεν το καταλαβαίνουν οι ταλέποροι, ότι χρησιμοποιούν την εικόνα πάλι δια την άρνηση. Ώστε λοιπόν εσύ χρησιμοποιείς την εικόνα δια την άρνηση. Τότε θα πιστείς ότι ο άλλος αρνήθηκε τον Χριστόν, ότι είναι Θεός. Τότε θα πιστείς. Όταν φτύσει την εικόνα, όταν σπάσει την εικόνα, όταν προσβάλλει την εικόνα. Άρα λοιπόν δεν καταλαβαίνεις ότι με τον τρόπο αυτόν το ίδιο πράγμα δέχεσαι και εσύ. Διότι αν για σένα ήταν τίποτα η εικόνα, περιττό να δώσεις τον άλλον να σπάσει την εικόνα. Γιατί απλούστατα διαβαίνει επί το πρωτότυπον και η προσκύνηση και η βλασφημία. Εάν σπάσεις την εικόνα, διαβαίνει η βλασφημία. Αλλά εσύ δεν πιστεύεις την εικόνα, άρα τι θα διαβεί? Δεν διαβαίνει η προσκύνηση, θα διαβεί η βλασφημία. Και το ένα διαβαίνει και το άλλο διαβαίνει. Και η προσκύνηση η τιμητική διαβαίνει και η βλασφημία διαβαίνει. Γι' αυτό είναι φοβερή αμαρτία να πάρεις την εικόνα του Χριστού, να τη σπάσεις, να την βεβηλώσεις καθιονδήποτε τρόπον. Γιατί όλα διαβαίνουν εις το πρόσωπο του Χριστού. Στόλισες μια εικόνα με λουλούδια, διαβαίνει επί το πρωτότυπον, σημαίνει τον τιμάς. Όλα τα άνθη τα έκανε ο Θεός. Ένα ωραίο τροπάριο είναι της Μεγάλης Εβδομάδος. Εσύ, λέει, Θεέ, και λόγια του Θεού που έκανες τα ωραία άνθη. Είναι πολύ ωραίο τροπάριο. Γι' αυτό παίρνουμε τα άνθη και στολίζουμε τον επιτάφιο. Δεν είναι δολολατρεία του να στολίζουμε τον επιτάφιο. Στολίζουμε τις εικόνες και τα λοιπά. Γιατί? Διότι με τον τρόπο αυτόν η τιμή, με τα άνθη τα οποία ο ίδιος ο δημιουργός έκανε, αυτός που έγινε άνθρωπος και τώρα πέθανε, και έχουμε τη μνήμη του θανάτου του, την σωτήριον μνήμη του θανάτου του, τον τιμούμε. Διαβαίνει επί το πρωτότυπο. Μου έλεγαν όταν ήμουν μικρός, ένα λουλούδι που θα το βάλεις στην εικόνα, μην το μυρίσεις. Δεν ξέρω αν σας το έχω ξαναπεί αυτό, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε αυτό. Τι σημαίνει? Θα είναι παρθένον λουλούδι, δεν θα δρέψεις πιο μπροστά εσύ τη μυρωδιά του και μετά θα το αφιερώσεις στον Χριστόν. Όχι. Ο Χριστός όταν κάθισε σε εκείνο το γαϊδουράκι για να μπει θριαμβευτικά στα Ιεροσόλυμα, λέγει σαφώς ο Ευαγγελιστής ότι στο γαϊδουράκι αυτό κανείς ποτέ δεν είχε καθίσει. Και στο μνήμα που ετάφη, λέγει σαφώς ο Ευαγγελιστής, κανείς ποτέ άλλος δεν είχε ταφεί.
Έχει ο Χριστός, παρότι ήρθε στον κόσμο μας, έχει κάποια προνόμια να τα κρατάει μόνο για τον εαυτόν του. Όταν λοιπόν του προσφέρεις ένα λουλούδι, εσύ δεν θα το μυρίσεις, γιατί ολόκληρο το λουλούδι και οι οσμοί του ανήκουν. Έτσι αυτό διαβαίνει επί το πρωτότυπον. Είναι πάρα πολύ σπουδαίο πράγμα, πάρα πολύ σπουδαίο. Έτσι λοιπόν προσκυνώ τον Χριστόν. Όλη η κουβέντα είναι για το πρόσωπο του Χριστού, το ξαναλέω, δεν είναι για την Παναγία και τους Αγίους, διότι σαν άνθρωποι οι άλλοι. Έτσι στο μυαλό μου έχω πάντα το πρωτότυπο, και εκεί γλιστρά και φεύγει και ανεβαίνει ο νους μου και η καρδιά μου, γιατί έχουμε Κύριον εν ουρανής και αυτόν επικαλούμεθα διαμέσου της εικόνος του. Είναι δε μία ανάγκη ψυχολογική η παρουσία της εικόνος, έξω του ότι εκφράζει την απουσία του μονοψητισμού, βγάζει τον μονοψητισμό, δέχεσαι την θεία και ανθρωπίνη φύση του Χριστού. Έξω από αυτό είναι και μία ψυχολογική ανάγκη. Λέει ένας ασκητής, δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή ποιος, λέγει, και πως θα κάνω χωρίς να έχω μία εικόνα μπροστά μου? Δεν είναι σπουδαίο αυτό? Πως θα κάνω? Ξέρετε ότι πολλοί άνθρωποι θα εφοβούνται να κοιμηθούν μέσα σε μία εκκλησία μόνοι τους νύχτα. Αισθάνονται πως τους βλέπει ο Χριστός και ότι θα τους τιμωρήσει. Αλλά γιατί να τους τιμωρήσει? Λέει κανείς, όταν διαρρήξεις ένα ναό είσαι κλέφτης και μπεις μέσα να κλέψεις, τα μάτια σου δεν πέφτουν στις εικόνες απάνω? Εκεί δεν νιώθεις τίποτα? Έγινες αχρήος, έγινες ζώο, δεν είσαι πια άνθρωπος αν η εικόνα δεν σε επηρεάζει. Η εικόνα επηρεάζει, όπως και η εικόνα της μάνας μου, του πατέρα μου. Δεν είμαι ειδωλολάτρης αν πάρω την ευχή της μάνας μου από τη φωτογραφία της, ούτε ακόμη αν κοιτάζω τη φωτογραφία της. Είμαι ειδωλολάτρης? Αν είναι δυνατόν. Παίρνω δύναμη, γιατί ο άνθρωπος έχει ανάγκη από εικόνα. Γι' αυτό το λόγο και ο Θεός έκανε τον άνθρωπο κατ' εικόνα Θεού, τον επίησε, λέγει. Το στοιχείο της εικόνας είναι θεμελιώδους θεολογικής σημασίας, θεμελιώδους. Και σας ξαναλέγω και κλείνω ότι το θέμα της εικόνας απεισχόλησε μια ολόκληρη Οικουμενική Σύνοδο, που χαρακτηρίστηκε ότι ήταν η νίκη της Ορθοδοξίας. Αυτά και για αυτήν την απορία.